Από νωρίς το πρωί, οι αστυνομικές δυνάμεις πραγματοποίησαν επιχείρηση στους καταβλισμούς των Ρωμά στο Βοτανικό, με στόχο να διαπιστωθεί το νόμιμο της παρανομής τους στη χώρα μας. Στο πλαίσιο της επιχείρησης προσήχθησαν 85 άτομα και απομακρύνθηκαν απορρίμματα και επιβλαβή υλικά, τα οποία είχαν εντοπιστεί στο χώρο του καταβλισμού από την πυρκαγιά που είχε εκδηλωθεί πριν από 3 ημέρες. Τότε οι Αθήγανοι επιχείρησαν να κάψουν καλώδια και λάστιχα, με αποτέλεσμα να χάσουν τον έλεγχο της φωτιάς και να κινδυνέψουν ακόμα και εργοστάσια της περιοχής. Σε εξέλιξη βρίσκεται επιχείρηση της αστυνομίας στους καταβλισμούς των Ρωμά στο Βοτανικό, προκειμένου να δουν ποιοι είναι παράνομοι. Μέχρι στιγμής έχουν προσαχθεί πάνω από 85 άτομα. Την ίδια ώρα σε απόγνωση έχουν φτάσει οι εργαζόμενοι και κυρίως οι κάτοικοι του Βοτανικού. Όπως καταγγέλνουν, οι γειτονιές τους γύρω από τους καταβλισμούς έχουν μετατραπεί σε άβατο. Έχουμε επιθέσεις πρωί-πρωί. Από τις 5 έως τις 6 γίνονται οι πρώτες επιθέσεις στους κατοίκους. Αυτοί που ξεκινάνε να πάνε στη δουλειά τους. Το βράδυ έχουμε την επικείμενη λαιλασία. Και έτσι έχουμε κάνει κάθε σπίτι φρούρι εδώ πέρα. Κοντεύουμε να κάνουμε δικές μας περιπολίες εδώ πέρα. Φοβάσαι να κυκλοφορείς. Τελείωσε. Καθόμαστε μέχρι τις 3 η ώρα, 2 η ώρα, καθόμαστε, περνάει η ώρα μας. Δεν φοβάσαι να κάτσεις μόνος εδώ, φοβάσαι. Οι επιθέσεις είναι σχεδόν καθημερινές. Κλοπές, εκβιασμοί, ληστείες, μαχαιρώματα, ξυλοδαρμοί με τις αντίστοιχες αστυνομικές καταγραφές. Μου έχουν ληστέψει το σπίτι. Έχουν πάρει το αδερφού μου 2 μπουφάν που είχε, ένα ρολόι και κάτι χρυσαφικά που είχε η αδερφή μου, η χάμου. Έχουν καταληστέψει όλη την περιοχή εδώ. Η αστυνομία δεν ενδιαφέρεται καθόλου. Κάθε μέρα που θα έρθουμε εδώ στο καφενείο, ακούμε. Ο τάδε τον ληστέψανε, τον τάδε τον κλέψανε, την τάδε κοπέλα της επιτεθήκανε. Μας έχουν κατακλέψει. Δηλαδή μπροστά στα μάτια μας, εδώ στην Ορφέο στην άλλη φορά, μπαρκάρανε το τρίκυκλο το μηχανάκι τους, πηδάγανε μέσα στη Μάντρα. Μία φορά επέμβηκα, μαζευτήκανε μέσα σε 5 λεπτά 30, κοντέψανε να με νετζάρουνε. Είναι οπλισμένοι. Ναι, είναι οπλισμένοι. Είναι οπλισμένοι γιατί πολλές φορές το βράδυ ακούω πυροβολισμούς. Πρόβλημα όμως δεν αποτελούν μόνο οι εγκληματικές ενέργειες, αλλά και το τοξικό νέφος που σχηματίζεται από την καύση καλωδίων, λάστιχων και καταλυτών που καθημερινά κάνουν οι Ρωμά. Οι σχάρες, όπως βλέπεις, λείπουνε. Κοίταξε εδώ. Για να πέσει ένα μικρό παιδί εδώ μέσα, θα πνιγεί. Κανένας δεν νοιάζεται για αυτό το πράγμα. Μόνοι μας τα βάλαμε αυτά εδώ που βλέπετε. Μόνοι μας τα βάλαμε. Αυτό εδώ το βάλαμε μόνοι μας. Σύμφωνα με τους κατοίκους, δεν είναι λίγες οι φορές που τόσο οι Αθήγανοι, όσο όμως και άλλοι παράνομοι αλλοδαποί όπως Πακιστανοί, εισβάλλουν σε εγκαταλελειμμένα κτίσματα και τα κάνουν σπίτια τους. Είναι Πακιστανοί, είναι Μπαγκλαντινοί, είναι Τσιγκάνοι, διαφόρων ειδών. Δεν είναι ένα και δύο. Εδώ αυτή τη στιγμή, άμα δείτε εκεί στα παράθυρα, άμα δείξω κάμερα εκεί στα παράθυρα, είναι χτιστά. Τα έχουμε καρφώσει, τα άλλα τα έχουμε χτίσει, όπως και απέναντι. Και ελέγχουμε ανά πάσα ώρα και στιγμή με τυχόν και μπαίνουν μέσα. Έχουν συνδέσει εδώ στην κολόνα το ρεύμα κανονικά, παίρνουν τζάμπα ρεύμα, έχουν τζάμπα νερό. Οι κάτοικοι του Βοτανικού κάνουν έκκληση στην αστυνομία για καλύτερη προστασία της περιοχής τους.